Σήμερα θα σου δείξω τι είναι το porting, δηλαδή το ξεχύλωμα που λέμε, στο throttle body, δηλαδή στο σώμα του injection, στο Malaguti Spectre 125GP και γιατί αυτό αποτελεί μία ακόμα αναβάθμιση για το Malaguti. Ένα ακόμα επεισόδιο αναβάθμισης, εδώ στο Phantom Duck, μόλις ξεκίνησε. Phantom Duck, το παπί φάντασμα. Για να γίνει όμως το porting στο throttle body θα πρέπει πρώτα να αφαιρέσουμε το throttle body, το σώμα του injection, δηλαδή πάνω από το Malaguti Spectre 125GP. Αυτό που σου δείχνω εδώ είναι το throttle body, δηλαδή το σώμα που είναι το σηματόσχηνο, το γκάζι, η πεταλούδα, και δίπλα είναι το σώμα του injection, εκεί όπου είναι δηλαδή πάνω ο εγχυτήρας καυσίμου, το back, αυτό που σου δείχνω εδώ. Οπότε για να βγάλουμε το throttle body βγαίνει μόνο αυτό το κομμάτι και το porting γίνεται σε αυτό το σημείο εδώ. Αλλά μιας και θα βγάλουμε το throttle body, ας το καθαρίσουμε κιόλας, ας δούμε πρώτα πώς γίνεται ο καθαρισμός και ας βγάλουμε και το back που δεν χρειαζόταν να βγει, ας βγάλουμε και το back να το καθαρίσουμε και το back και να δούμε και πώς το τεστάρουμε το back και μετά στο τέλος του βίντεο που είναι η ουσία του σημερινού βίντεο θα δούμε πώς γίνεται το porting στο throttle body που θα είναι πια καθαρό. Καλύτερα λοιπόν να τα καθαρίσουμε πρώτα και μετά προχωράμε στο porting. Πάμε λοιπόν, συνεχίζουμε. Βγάζουμε λοιπόν το back. Το back για να βγει, απλά βγάζεις τη σωλήνα του καυσίμου. Αυτή εδώ είναι η σωλήνα του καυσίμου, η παροχή του καυσίμου που έρχεται από την αντλία του καυσίμου, της βενζίνης, και έρχεται πάνω στο back, στο fuel injector. Βγάζεις λοιπόν τη σωλήνα του καυσίμου και βγάζεις και τη φύσα. Αυτή είναι η φύσα, δηλαδή το καλώδιο του back. Έχει απλά ένα έλασμα, κάτι σαν ένα μεταλλικό εκεί λαμάκι, το οποίο το πιέζεις με το χέρι και έτσι βγαίνει η φύσα, τραβάς το καλώδιο και βγαίνει. Έτσι λοιπόν βγαίνει η φύσα και είπαμε είναι μόνο και μόνο για να βγάλεις το back. Αφού έχουμε βγάλει πριν τη σωλήνα του καυσίμου, βγάζεις τη φύσα και είναι και μια Allen βίδα, που βγάζεις και την Allen τη βίδα και τραβάς έξω το back. Τώρα είμαστε από την άλλη, μεριά της μηχανής, βλέπουμε τη μοτοσυκλέτα από την αριστερή μεριά, πριν ήμασταν στη δεξιά μεριά, και λύνουμε και το σειρματόσχηνο από το γκάζι, αυτό δηλαδή όταν στρίβεις το γκάζι που γυρνάει την πεταλούδα και είσαι έτοιμος να τραβήξεις έξω το throttle body, το σημείο δηλαδή αυτό που είναι η πεταλούδα. Λύνεις λίγο τα τσεμπέρια, εκεί έχει δύο τσεμπέρια, και το τραβάς έξω και το βγάζεις. Και έτσι λοιπόν βγήκε το throttle body. Βέβαια για να απελευθερωθεί πάνω από τη μηχανή, για να μπορείς να δουλέψεις, να κάνεις porting πάνω σε ένα μπάγκο έτσι με την ησυχία σου, απλά βγάζεις δύο φύσες που είναι από κάτω, δύο καλώδια από το throttle body και το παίρνεις πια στα χέρια και μπορείς να φύγεις μακριά από τη μοτοσυκλέτα και να έχεις στα χέρια σου το throttle body. Αυτό εδώ είναι λοιπόν, και από τη μεριά που σου δείχνω τώρα, αυτήν εδώ, γίνεται το porting από τη μεριά, δηλαδή στο φουλτροκούτι, από την πίσω τη μεριά του throttle body, όχι από τη μεριά του κινητήρα. Επίσης για να βγει το back, όπως σου είπα, υπάρχει και μια άλλη βίδα που σου δείχνω εκεί, που αν λύσει και την άλλη βίδα βγαίνει το back. Λοιπόν, πάμε λίγο να καθαρίσουμε το throttle body, αν και είπαμε σήμερα η ουσία του βίντεο δεν είναι πώς καθαρίζουμε ένα throttle body, αλλά πώς θα το κάνουμε porting. Θα πούμε σε λίγο τι είναι το porting και γιατί είναι αναβάθμιση για τη μοτοσυκλέτα σας, αλλά ευκαιρία πρώτα να το καθαρίσουμε όπως είπαμε. Απλά λύνεις τα δύο βιδάκια και βγάζεις το πρώτο καπάκι και καθαρίζεις μέσα, παίρνεις ένα spray και καθαρίζεις μέσα. Μέσα έχει και ένα O-ring που μετά θα πρέπει να θυμηθείς να το ξαναβάλεις στη θέση του και λύνεις και το άλλο το καπάκι και καθαρίζεις όλα τα κομμάτια και το ξαναδένεις πάλι. Απλά το κάνεις ένα καθαρισμό που θα μπορούσες να το πας στο μάστορα και να σου έλεγε 100 ευρώ καθαρισμό throttle body, ενώ είναι τόσο εύκολο και μπορείς να το κάνεις μόνος σου. Γιατί λοιπόν να μην το κάνεις μόνος σου. Καθαρίζεις και εδώ τη βελόνα που και αυτή είναι με WD-40 και μετά αρχίζεις όλα και τα δένεις, αφού είναι πεντακάθαρο αρχίζεις ξανά και τα βιδώνεις στην ανάποδη διαδικασία, με την ανάποδη σειρά δηλαδή.
Και έτσι είναι έτοιμο καθαρό. Και μετά βγάζουμε και το back, το fuel injector, εκεί που είχαμε μείνει πριν. Απλά είχε μείνει να βγει και η άλλη βίδα, όπως σου είχα πει. Είχαμε ήδη βγάλει τη σωλήνα του καυσίμου και τη φύσα το καλώδιο. Και τώρα βγάζουμε και την άλλη βίδα και απλά το τραβάς έξω από το σώμα του injector. Και έτσι βγαίνει το fuel injector, το back, δηλαδή μέσα από τη φωλιά του, εκεί από την τρύπα που είναι πάνω στο σώμα του fuel injection. Και εδώ σου δείχνω τώρα πώς να δοκιμάσεις το fuel injector. Παίρνεις μια μπαταρία 12 volt και απλά ενώνεις δύο καλώδια. Απάνω, αυτός είναι ο injector εδώ, απάνω στον injector, αλλά πρόσεξε τα δύο καλώδια μην ακουμπήσουν μεταξύ τους και γίνει βραχυκύκλωμα και λιώσει και καεί το πλαστικό και χαλάσει ο injector. Και παίρνεις το κίτρινο χρώμα το καλώδιο. Στην τύχη έχει διαλέξει δύο καλώδια χρώματα και βάζεις το κίτρινο στο αρνητικό και στο θετικό το μπλε. Και έτσι ανοίγει το injector και ψεκάει και με λίγο σπρέι εκεί που είναι η σωλήνα της παροχής του καυσίμου και πετάει σπρέι και έτσι βλέπεις ότι οι τρύπες είναι ξεβουλωμένες και ότι πραγματικά το back δουλεύει. Έτσι είναι η δοκιμή του back δηλαδή. Εκείνη η τρύπα που μπαίνει μέσα το fuel injector, το back, και απλά το ξαναβάζεις μέσα, σφίγγεις την άλλη τη βίδα με την ανάποδη διαδικασία και βάζεις και τη φύσα και τη σωλήνα την παροχή του καυσίμου. Και τώρα ήρθε η ώρα να μιλήσουμε για αυτό που λέμε για την αναβάθμιση του σημερινού βίντεο, όπου είναι το porting. Το porting όπου είναι το ξεχύλωμα, δηλαδή είναι η αύξηση της διατομής του αέρα εισόδου στο throttle body, δηλαδή από εκεί που περνάει η πεταλούδα, από τη μεριά στο φιλτροκούτι. Δηλαδή παίρνεις μία βούρτσα που έχει μπροστά πέτρα, μία πέτρα δηλαδή που στρέφει με αερόβουρτσα ή είναι ηλεκτρικό και ουσιαστικά τροχίζεις γύρω-γύρω τη διατομή που σου δείχνω εδώ, ναι, αλλά μην φανταστείς και πάρα πολύ, κάτι χιλιοστά του χιλιοστού, το πολύ, ένα χιλιοστό, δεν ξέρω ακριβώς πόσο, και μεγαλώνεις τη διατομή του αέρα και έτσι επιτυχάνεις μεγαλύτερη εισροή του αέρα. Άρα πιο πολύ καύση. Ουσιαστικά το ίδιο που κάνεις όταν αλλάζεις και βάζεις ένα φίλτρο DNA που ρουφάει πιο πολύ αέρα, έτσι και το porting. Το porting αυτό σημαίνει κάνεις πόρτα, porting, δηλαδή αυξάνεις τη διατομή, λίγο την τρως με μία πέτρα και το κάνεις δηλαδή μπουργάνα που λέμε σε εισαγωγικά, λίγο το ξεχυλώνεις και έτσι ρουφάει πιο πολύ αέρα και αυτό λέγεται porting. Το τζολεύεις δηλαδή, το πειράζεις στο μηχανάκι σου και τραβάει πιο πολύ αέρα. Άρα θα κάψει και πιο πολύ καύσιμο, άρα θα έχει καλύτερες επιδόσεις. Και μετά, αφού το έκανε το porting, θα μπορούσαμε να το δείξουμε κατευθείαν από την αρχή του βίντεο, αλλά ευκαιρία ήταν να σου δείξω, είπαμε, πώς καθαρίζεται το throttle body, πώς καθαρίζεται το back και πώς τεστάρεις το back. Και μετά να σου δείξω πώς είναι και το porting, και μετά τα ξαναβάζεις όλα όπως βλέπεις εδώ πίσω στη θέση του, με την ανάποδη διαδικασία. Ξαναβάζεις και τα τσεμπέρια. Έχουμε ήδη βάλει το back από πριν. Το ξαναβάζεις το throttle body ξανά στη θέση του και από την άλλη τη μεριά, από εκεί που είναι το χέρι, είναι το σημείο που του κάναμε porting, είναι το σημείο δηλαδή που μπαίνει το φιλτροκούτι και του αυξήσαμε λίγο τη διατομή, τη διάμετρο δηλαδή, το άνοιγμα ουσιαστικά το ξεχυλώσαμε και έτσι ρουφάει πιο πολύ αέρα και είμαστε έτοιμοι να βάλουμε το φιλτροκούτι και να φτάσουμε εκεί από το σημείο που ξεκίνησε το σημερινό βίντεο, αφού βάλεις και τη φύσα ξανά στη θέση στο back και τη σωλήνα του καυσίμου. Και φυσικά το σηματόσυνο που είναι για τον γκάζι στην πεταλούδα, δηλαδή ακριβώς την ίδια διαδικασία που κάναμε πριν. Κάνε ένα μεγάλο like, γράψε ένα σχόλιο. Αν έχεις κάνει και εσύ porting στο δικό σου Malaguti ή σκέφτεσαι να κάνεις porting στο Malaguti Spectre 125GP, κάνε μια εγγραφή. Σε περιμένω στο επόμενο βίντεο. Να είσαι εκεί.